Αλόχο μόρα, καινούριο βίντεο μετά από μία αιωνιότητα. Σκηνοθετάρα, δώσε το χέρι που ζητάει ο λαός. Τέλεια. Είμαστε πίσω μετά από 6 μήνες. Ίσως λίγο λιγότερο. Ίσως λίγο λιγότερο. Μέσα σε αυτούς τους 6 μήνες γίνανε φανταστικά πράγματα. Ένα από αυτά ήταν ότι έσπασα το πόδι μου, περάσαμε ένα μαγικό καλοκαίρι, ένα φανταστικό καλοκαίρι, αλλά δεν πειράζει. Είμαστε πίσω και δεν είμαστε πίσω με ένα, ούτε με δύο, αλλά ίσως με 3, ίσως και με 4 βίντεο καπάκια, τα οποία θα γυριστούν σήμερα όλα για να ξεμπερδεύουμε. Και πάμε να κάνουμε κάτι φανταστικό που ήρθε τώρα στην ελληνική αγορά. Και αυτό είναι το Miniverse Harry Potter Edition. Τι είναι αυτό? Τα Miniverse είναι κάτι μπαλίτσες που έχουν μέσα κάτι φανταστικά, καταπληκτικά mini πραγματάκια. Υπάρχουν Miniverse με φαγητά, υπάρχουν Miniverse με γλυκά, Miniverse με, πώς το λένε αυτά, με φυτά. Κάνεις διάφορες μικρές μινιατούρες, κάνεις διάφορες μινιατούρες και μας έβγαλε η Miniverse και ολόκληρο classroom, potions classroom, γιατί τα Harry Potter Miniverse που βγήκανε είναι mini potions version, τα οποία είναι αυτά εδώ. Θα κάνουμε ολόκληρο βίντεο για αυτά μόνα τους. Τώρα θα κάνουμε το classroom, το οποίο τι είναι? Κοστίζει 70 ευρώ. Θα ξεκινήσουμε από εκεί. Είναι για 8 ετών και άνω, γιατί αυτό εδώ το classroom φτιάχνεται from scratch, πραγματικά. Κάθεσαι και βάζεις ένα-ένα τα τουβλάκια στον τοίχο, τα τουβλάκια στο πάτωμα, φτιάχνεις τα potions και στείνεις όλη τη σκηνή και βάζεις μέσα τα potions και τα ingredients που παίρνεις και όλα αυτά. Τα έχει φέρει αυτή τη στιγμή αποκλειστικά το public. Δεν ξέρω αν θα έρθουν και σε άλλα καταστήματα, το public τα έχει σίγουρα. Εγώ το πήρα για να το δοκιμάσω και να το φτιάξω, γιατί έχω κάνει αλλαγές στη συλλογή που πρέπει κάποια στιγμή να κάνουμε εκείνο το τριμάρι, το tour. 70 ευρώ, θέλει περίπου ένα 3ωρο για να φτιαχτεί όλο, σωστά. Έχει ρητίνη μέσα, οπότε θέλει λίγο προσοχή, αν σκοπεύετε να το κάνετε με παιδιά, να είστε εκεί ή να φορέσετε γαντάκια, γιατί καλό είναι η ρητίνη να μην ακουμπάει τα χεράκια μας. Τα δικά μου τα χεράκια που τα ακούμπησε κάηκαν λιγάκι, όχι τρομερά πράγματα, δεν χρειάζεται. Και αυτό, 70 ευρώ, 3 πακέτα, θα τα ανοίξω, έχω κάνει κασκαρίκρα. Θα δούμε σε time-lapse το φτιάξιμο, για να μην είναι 3 ώρες το βίντεο. Λοιπόν, πώς γίνεται? Θα βγάλω μόνο το ένα, νομίζω. Μισό, να το καταφέρω, το κατάφερα. Λοιπόν, είναι πολύ εύκολο στο πώς το φτιάχνεις, να το. Είναι 3 stages. Το κάθε stage σου γράφει ξεκάθαρα τι να κάνεις. Αυτό εδώ είναι το πάτωμα, για παράδειγμα. Και σιγά σιγά σου δείχνει πώς μπαίνει και τι κάνεις. Έτσι είναι και για τους τοίχους, έτσι είναι και για τα potions. Θα δούμε το βιντεάκι που το φτιάχνουμε και στο τέλος θα κάνουμε κάποια σχολιάκια για το πώς είναι. Αν είστε της υπομονής, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο δώρο. Αν δεν είστε της υπομονής ή υπάρχει περίπτωση κάποιος μέσα στο σπίτι, δίποδος ή τετράποδος να φάει τις μινιατούρες, δεν είναι ωραίο δώρο. Οπότε πάμε να δούμε πώς φτιάχνουμε το classroom.
Να το λοιπόν το Classroom. Κοντά φτιάχνεις με ρητίνη που βρίσκεις μέσα σε αυτά εδώ τα βαρελάκια. Εγώ κατάφερα με το ένα βαρελάκι, ελπίζω αυτό να μην πειράζει. Είχε δύο βαρελάκια, ένα για το πάτωμα και ένα για τους τοίχους. Εμένα με το ένα βαρελάκι βγήκαν όλα. Άμα καταρρεύσουν, καταρρεύσαν. Κάθεσαι λοιπόν, είναι αριθμημένα όλα, κάθεσαι τα φτιάχνεις ένα-ένα στον τοίχο τα πλαστίδια. Και μετά εδώ μέσα σε αυτό το τσουκάλι, το οποίο πλέον έχει φραγίσει γιατί έχει πολύ ρητίνη, είχε και άλλη ρητίνη, πώς τη λένε, διάφανη, και φτιάχνεις εκεί τα potions που έχει μέσα το. Έχει δίκιο η σκηνοθέτη. Φτιάχνεις λοιπόν τα potions που έχει μέσα το πακέτο. Λοιπόν, μέσα στα πακετάκια αυτά λοιπόν έχει ingredients, έχει μικρά μπουκαλάκια με τύπου και καλά potions ingredients. Ναι, σας είπα, δεν είναι για ανθρώπους που τρέμουν τα χέρια τους. Εγώ, ας πούμε, που έχω περικαρπιαίου σωλήνα σύνδρομο, δεν ήταν μια δύσκολη μέρα. Λοιπόν, κι άλλα potion ingredients. Σου έχει ένα μικρό τσιμπιδάκι και κάτι μικρά εργαλειάκια για να τα φτιάξεις όλα αυτά. Είναι της υπομονής. Έχει μερικά ακόμα εδώ έτσι διακοσμητικά τύπου και καλά κεράκια με κυροπήγιο και δεν συμμαζεύεται για να χτίσεις τη σκηνή. Και τι γίνεται τώρα, επειδή αυτά είναι ρητίνης, η ρητίνη για να στεγνώσει θέλει ή κατευθείαν να τη χτυπάει ήλιος για να μπορέσει να σκληρύνει ή θέλει κάτι lamps που υπάρχουν. Υπάρχει ακόμα και φακό στα Jumbo που κάνει 2 ευρώ, αλλά ποιος πάει στα Jumbo για αυτό το πράγμα, που βγάζει UV light. Η ρητίνη θέλει UV light για να σταθεροποιηθεί. Αυτά ακόμα είναι υγρά γιατί εγώ ξέχασα να τα βγάλω στο μπαλκόνι, δεν πειράζει όμως. Νομίζω είναι μια πολύ ωραία φάση να ασχοληθεί κάποιος να τα φτιάξει. Νομίζω επίσης είναι πάρα πολύ ωραία να τα κάνει κάποιος σαν, πώς το λένε, δραστηριότητα με φίλους, με παιδιά, με συγγενείς, τέτοια πράγματα. Λίγη προσοχή με τη ρητίνη για να μην κάνετε καμία ζημιά και μια μικρή έμφαση. Για 70 ευρώ που κάνει αυτό το πακετάκι, σου δείχνει ότι έχει 2 potions, ok. Όταν φτάνεις όμως να το φτιάξεις, σου δείχνει ότι θα φτιάξεις ή το ένα ή το άλλο. Το οποίο για μένα είναι λίγο φάουλ, δηλαδή σκοτώσει 70 ευρώ, βάλε μας ένα τσουκάλι ακόμα με 5 γραμμάρια ρητίνη, 10 γραμμάρια ρητίνη, να τα φτιάξουμε και τα δύο. Οπότε εγώ για να τα φτιάξω και τα δύο τι έκανα, αναγκαστικά αντί να ρίξω τα ingredients μέσα στο τσουκάλι για να κάνω τη σαφινιά όπως την κάνεις με αυτά εδώ, άδειασα τη ρητίνη μισή-μισή στα μπουκάλια, έβαλα εκεί τα χρώματα και τα ingredients που ήθελα και τα έφτιαξα κατευθείαν για να έχω 2 potions και όχι ένα. Αν δεν είχα πάρει τα μπαλάκια τα άλλα που είναι μεμονωμένα στα 15 ευρώ το ένα, θα χαλιόμουν αρκετά γιατί εμένα αυτά τα potions που έχω διαλέξει θα μπουν στη σκηνή. Οπότε αν είχα δώσει 70 ευρώ, έβλεπα ότι έχει 2 potions σίγουρα, τα οποία υποτίθεται ότι είναι και, πώς το λένε, exclusive μέσα στο πακέτο. Αλλά έχει το τσουκάλι μόνο για ένα, θα ψιλοχαλιόμουν νομίζω. Ρητίνη φυσικά μπορείς να πάρεις, είναι πάμφθινη εκεί έξω. Αλλά αν είσαι σαν εμένα που δεν έχεις ασχοληθεί με ρητίνη και δεν έχεις στο σπίτι έτσι λίγη ρητίνη, ρε παιδί μου, να φτιάξεις κάτι ακόμα, θα χαλιόμουν. Οπότε βγήκαν όλα λίγο μισοφτιαγμένα. Δεν πειράζει, εντάξει, Potions Classroom είναι. Έχει μικρό γουδοχέρι, έχει πολλά ingredients μέσα, έχει βάση για το τσουκάλι και από κάτω υποτίθεται έχει μαγκαλάκι. Είναι ωραίο, είναι ωραία φτιαγμένα και έτσι είναι και το Potion Classroom στο Hogwarts. Οπότε άξιζε τα λεφτά του? Ναι, νομίζω τα άξιζε. Αξίζει ειδικά άμα φτιάχνεις ένα Potions Corner όπως φτιάχνω εγώ σιγά σιγά εδώ πέρα με το τσουκάλι μου και τα υπόλοιπα Potions? Ναι, αξίζει. Οπότε 70 ευρώ, public, σκηνοθετάρα σ' αρέσει? Είναι πάρα πολύ ωραία. Θα φτιαχνες? Θα φτιάχνα, ναι, εμένα μου αρέσουν οι Θα την παλευές? Θα φτιάξουμε τα άλλα? Φτιάξουμε τα άλλα. Δίνεις πονό? Πάμε μέχρι το επόμενο βίντεο λοιπόν. Nox.